παιδιά, ο κύριος Αρχιμίδης. Μούτζοσον μεν, κοίταξον δε. Ρε παιδιά, έχει δίκιο. Βάλε ένα από το δικό μου, παιδί μου. Το δικό σας? Ποιο δικό σας? Από αυτό που πια την άλλη φορά. Την άλλη φορά? Δηλαδή τι ήπιατε την άλλη φορά? Ουίσκι, βότκα, μπράντι? Όλα μαζί. Όλα μαζί. Το ποτό σας? Τι κοιτάτε ρε τσογλάνια? Εγώ σας αφήνω για λίγο. Τι θα πάρετε? Από τα ίδια. Ποια ίδια? Που πήρα την άλλη φορά. Ναι, αλλά ξέρετε, την άλλη φορά μου τα είπατε λίγο μπερδεμένα. Από τα μπερδεμένα. Τα μπερδεμένα, μάλιστα. Γεια σου. Καλώς το μου, καλώς το μου.